σήματον απάλλαξον, Πάτερ Ραφαήλ και πάσης κακώσεως, αόρατο επισκέψη σου, τους τόσο φωνούντας μέγα όνομα. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, εγκλητρούμενοι φάνητε δις του αόρατου εχθρού επιθέσεως, ο ειρήνη και Νικόλαε, τους ειλικρινώς ημίν προστρέχοντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σωτηρίαν αιτήσαστε, την καταψυχή και σώμα της πέδουση, Ραφαήλ τε και Νικόλαε, και ειρήνη πάσιν ημίν Αγίη. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, της ψυχής μου τα τραύματα, Ιάσε παρθένε της η Χριστότητη, και υγείαν την κατάμφωμη. Και πτεσμάτων έτη την συγχώρηση. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, είδον σε πολύ και χαράς πολύ σε πλήστησαν, χαροποίησονουν Πάτερ και ημών, την ζωήν λελυπημένην πίκρες θλίψες σοι. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, άκουσον ημών της φωνής Θείε Νικόλαε, και παράσκουο ειρήνη θαυμαστή, τη ζωή ημών ειρήνην αστασίαστο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Θεία Αθλητέ, Ραφαήλ τε και Νικόλαε, και ειρήνη των λεσβείων η χαρά, λυπηρών ημάς λυτρούστε περιστάσεως. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Λύτρωσε ημάς, Θεότο και αη Παρθενέ, μανιώδους του εχθρού επιφοράς. Καθημών αΐος λέοντος φαδάζοντος. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, οράς εσύ και πολλές θεωρίες της πίστης εμφανιζόμενος μακάρ, των κεκριμένων τη γλώσσην εκφαίνεις, αλλά και νυν μυστικός επιφανηθεί, ως ο μάρτης Ραφαήλ, και παράσχου ημί τα αιτήματα. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, φανένες, πως εξαδίδων το κόσμο, υπογειν χρόνης πολλής και κρυμμένη, της του Θεού ευσπλαχνίας των πλούτων, πρεσβευτικός της ανθρώπης παρέχεται, Νικόλαε μαρτυστερέ, και ειρήνη σεμνή καλή Πάρθενε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, οι νέοι της Εκκλησίας φωστήρες, οι αθλείς οι αριστεύσαντες πάλε, ο Ραφαήλος ο φως θεηγόρος, και συν ειρήνη ο Θείος Νικόλαος, επιστασίες τες ημών, των εν βίο δεινών ημάς ρίσαστε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ρηστήνε με των παθών της κακίας και απάσης του εχθρού κακουργίας, της η ευδόκησον κόρη πρεσβεία, προς
τους των Υιών και Θεόν σου και Κύριον, και δίδουμιος αγαθή, μετανία σωτήριον δάκρυον. Διάσωσον, ο Ραφαήλ και Νικόλαε και Ειρήνη, τους επιστήμη προστρέχοντας Αγίοι, από παντίο κινδύνων και νοσημάτων. Άχραντε, η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος, επεσχάτων των ημερών τεκούσαν δυσόπισον, ως έχουσα μητρικήν παρησία.